Φίλοι μου, θα μου πείτε τώρα γιατί φοράω αυτό, Γιατί θέλω να σας υπενθυμίσω το διαγωνισμό μας στο Instagram. Μπέστε στη σελίδα μας στο Instagram. Πάρτε μέρος στο διαγωνισμό μας. Κάντε like στη σελίδα μας. Κάντε tag 2, 3, 5, 10 φίλους όσους θέλετε εσείς. Και πάρτε μέρος στο διαγωνισμό μας. Και follow το προφίλ μας φυσικά. Και πάρτε μέρος στο διαγωνισμό μας για να κερδίσετε αυτήν την υπέροχη ρόμπα βαμβακοσατέν. Δέστε τι ωραίο κομμάτι. Είναι βαμβακοσατέν η ρόμπα, είναι της Κέντια. Πάρα πολύ μοντέρνο κομμάτι, πολύ ωραίο μανίκι. Και ποια κυρία, ποια δεσποινίδα, ποιο κοριτσάκι δεν θα ήθελε να το έχει μέσα στο χώρο του, στο σπίτι, να κυκλοφορεί με αυτή την υπέροχη ρόμπα. Γι' αυτό τη φόρεσα για να σας το υπενθυμίσω. Στο Instagram, follow τη σελίδα μας, like, tag κάποιους φίλους. Δέστε εκεί τι γράφει, ακολουθήστε το διαγωνισμό μας και πάρτε μέρος φίλοι μου. Πάρτε και μην ξεχνάτε το διαγωνισμό μας. Έχουμε αυτή την υπέροχη ρόμπα. Και εγώ αυτή τη φορά θα σας δείξω παπλωματοθήκες. Δεν θα σας δείξω όμως βαμβακερές παπλωματοθήκες, τις κλασικές τις παπλωματοθήκες. Θα σας δείξω κάτι πιο μοντέρνο, σε φλις παπλωματοθήκη, που όταν βάλετε μέσα σε αυτή την παπλωματοθήκη ένα οποιοδήποτε πάπλωμα, είναι σαν να κάνετε το πάπλωμά σας κουβερτοπάπλωμα. Θα έχει την αίσθηση του κουβερτοπαπλώματος. Δέστε, είναι μια παπλωματοθήκη, φλις πάνω κάτω. Θα σας δείξω σε διάφορα χρώματα και θα σας τα συνδυάσω με διάφορα σεντόνια εγώ. Εσείς μπορείτε να διαλέξετε ή την παπλωματοθήκη, τα σεντόνια ή και ολόκληρο το σετ. Να το κάνετε ένα όμορφο σετ στην κρεβατοκάμαρά σας, γιατί πάντα θέλουμε να ανανεώσουμε το χώρο μας, να το κάνουμε πιο όμορφο, πιο λειτουργικό, πιο ευχάριστο, πιο χαρούμενο. Εκεί ξοδεύουμε αρκετές ώρες από τη ζωή μας στην καθημερινότητά μας. Θέλουμε ο χώρος μας πάντα να είναι περιποιημένος, όμορφος και ειδικά τώρα το χειμώνα να είναι ζεστός. Λοιπόν, δέστε μια υπέροχη παπλωματοθήκη. Είναι της εταιρείας Κέντια. Η διάστασή του είναι, φίλοι μου, 220x240. Η τιμή του είναι από 65 στα 60 ευρώ η παπλωματοθήκη. Μπορείτε να βάλετε μέσα πάπλωμα. Μπορεί να έχετε ένα παλιό πάπλωμα, αντί να το αλλάξετε και να πάρετε ένα άλλο, μπορείτε να πάρετε μια τέτοια παπλωματοθήκη, να βάλετε μέσα το πάπλωμά σας, να γίνει ένα καινούριο. Μπορείτε να βάλετε μέσα την κουβέρτα σας. Ό,τι θέλετε. Είναι με φερμουάρ, ανοίγει, κλείνει, μπαίνει μέσα το πάπλωμα ή η κουβέρτα μας. Αλλάζουμε τελείως το πάπλωμά μας, το κάνουμε πιο όμορφο, πιο ζεστό. Γύρω-γύρω βλέπετε έχει και εδώ το φυτιλάκι μας, το γκρι ασημί. Εγώ αυτό σας το συνδύασα, φίλοι μου, με αυτά τα σεντόνια. Δέστε τι όμορφο συνδυασμός. Το ένα λίγο πιο σκούρο, το άλλο πιο ανοιχτό, με τους ρόμβους. Εδώ αυτά τα σεντόνια μας από 60 ευρώ, φίλοι μου, τα έχουμε στα 45 ευρώ. Το αφεντικό δεν τρελάθηκε, είναι σαν να σας τα κάνει δώρο. Το χρώμα, το μπορντό το χρώμα, το φυτιλάκι του βλέπετε εδώ είναι ένα μπεζοχρυσαφί, παπλωματοθήκη και αυτή. Θα σας δείξω παπλωματοθήκη σε συνδυασμό με τα σεντόνια. Βάζουμε ένα πάπλωμα οποιοδήποτε θέλουμε και κάνουμε ένα καινούριο πάπλωμα. Δίνουμε την αίσθηση του κουβερτοπαπλώματος, το κάνουμε πιο ζεστό από ό,τι είναι. Εμείς θα το συνδυάζουμε με αυτά τα σεντόνια. Δέστε τι όμορφο συνδυασμό κάνουμε. Μπορείτε να το πάρετε σαν σετάκι, μπορείτε να τα πάρετε και μεμονωμένα. Τα σεντόνια είναι υπέρδιπλα 240x260 και 50x70 ή μαξιλαροθήκες στα 40 ευρώ. Η παπλωματοθήκη είναι 220x240 υπέρδιπλη στα 60 ευρώ, φίλοι μου. Λοιπόν, ένα τέτοιο σετάκι, όπως σας το συνδυάζουμε εμείς, με 100 ευρώ, φίλοι μου, κάνουμε την κρεβατοκάμαρά μας καινούρια. Και φυσικά δεν είναι υποχρεωτικό να τα πάρουμε μαζί όπως τα δείχνουμε, τα παίρνετε όπως θέλετε εσείς. Με ένα τηλεφώνημα στο 2381 082 045, ό,τι σας αρέσει και όποιο χρώμα θέλετε, μπορεί, φίλοι μου, να γίνει δικό σας.
Και έχουμε διάφορους συνδυασμούς, αρκετούς συνδυασμούς, ανάλογα με τα σχέδιά σας, ανάλογα με τα χρώματα στην κρεβατοκάμαρα, ανάλογα με το δικό σας γούστο. Μπορείτε να αλλάξετε την κρεβατοκάμαρά σας και να την κάνετε ακόμα πιο όμορφη από ό,τι είναι. Έχουμε το χρώμα το μαύρο, ένα εντυπωσιακό χρώμα και το μαύρο. Το φιτιλάκι του εδώ είναι αυτό το λαχανί. 2,20x2,40 η παπλωματοθήκη μας στα 60 ευρώ. Εγώ σας τα συνδύασα φίλοι μου με αυτά τα σεντόνια. Βέβαια μπορείτε να τα συνδυάσετε και με σκέτο μαύρο σεντόνια. Έχουμε και από αυτά να σας δείξουμε αν θέλετε. Αλλά να μην πάει πολύ μαυρίλα. Εγώ είπα λίγο να το σπάσω με το μαύρο γκρι μπέζ. Να το κάνουμε έτσι ένα πιο μοντέρνο συνδυασμό. Τα σεντόνια είναι στην τιμή των 50 ευρώ. Η παπλωματοθήκη μας είναι στα 60 ευρώ. 2,30x2,40 είναι τα σεντόνια και 50x70 οι μαξιλαροθήκες. Ένας τρίτος συνδυασμός, πάρα πολύ όμορφο σετάκι και αυτό. Οι αποχρώσεις του μαύρο γκρι μπέζ. Τα συνδυάζουμε όλα μαζί φίλες μου. Εδώ τώρα θα σας δείξω παπλωματοθήκη της Νεφ. Είναι 2,20x2,40. Εδώ έχουμε και δύο μαξιλαροθήκες από 69 ευρώ στα 60 ευρώ. Η μία πλευρά βγάζει αυτό το σχέδιο, αν δείτε εδώ, που μας κάνει βε. Η άλλη πλευρά είναι η φλίστου, η σκέτη. Εδώ έχουμε και δύο μαξιλαροθήκες 50x70. Εγώ σας το συνδύασα φίλοι μου με αυτά τα σεντονάκια. Εδώ με το λίγο μοβ. Να δώσουμε και λίγο χρωματάκι. Αυτά τα σεντόνια μας. Είναι και αυτά της Νεφ. Είναι στα 45 ευρώ. Είναι και αυτά υπέρδιπλα. Το ένα το σεντόνι είναι αυτή η πλευρά. Το άλλο το σεντόνι είναι αυτή η πλευρά. Πανωσέντονο, κατωσέντονο μαξιλαροθήκες στα 45 ευρώ. Παπλωματοθήκη από 69 στα 60 ευρώ μαζί με δύο μαξιλάρια. Και θα σας κάνω τώρα θα σας δείξω και ένα ακόμα ωραίο χρώμα. Τώρα μου ήρθε, θα σας το φέρω να το δείτε. Εδώ φίλοι μου, το πετρόλ με το γκρι. Εδώ από κάτω έχει προβατάκι αυτή η παπλωματοθήκη μας. Είναι το χρώμα το πετρόλ, η άλλη πλευρά είναι γκρι με το φερμουάρ. Βάζουμε το πάπλωμα, κάνουμε ένα καινούριο πάπλωμα. Το κάνουμε κουβερτοπάπλωμα, το κάνουμε πιο ζεστό, πιο κουχουλιάρικο. Μπορούμε να βάλουμε όποιο πάπλωμα θέλουμε. Μπορούμε να βάλουμε όποια κουβέρτα θέλουμε εμείς, να το κάνουμε πάπλωμα. Εδώ η διάστασή του είναι 2,20x2,40. Η τιμή του από τα 62 ευρώ είναι στα 55 ευρώ. Εγώ σας το έχω συνδυάσει φίλοι μου με αυτά τα σεντόνια. Δέστε τα. Εδώ τα σεντόνια, η διάστασή τους είναι 2,40x2,60, 50x70 είναι οι μαξιλαροθήκες, από 60 ευρώ στα 45 ευρώ το σετ φίλοι μου. Και αυτό, χρώματα βλέπετε διάφορα, έχουμε το γκρι με τα μόβ τα σεντόνια, έχουμε το πετρόλ με τα πετρόλ τα σεντόνια, έχουμε το μπορντό με τα σεντόνια τα ροζ μπορντό, ένας πολύ όμορφος συνδυασμός και αυτός. Έχουμε την παπλωματοθήκη τη μαύρη με τα σεντόνια τα γκρι μαύρα μπέζ. Έχουμε αυτή την πιο σκούρη, την γκρι την παπλωματοθήκη που σας δείξαμε εδώ και σας τα συνδυάσαμε με αυτά τα σεντόνια.
Έχετε επιλογές διάφορες, έχετε αρκετές επιλογές πιστεύω, για να ανανεώσετε, για να αλλάξετε το χώρο σας, να το κάνετε ακόμα πιο όμορφο, πιο ζεστό, πιο διαφορετικό, πιο χουχουλιάρικο. Με ένα τηλεφώνημα στο 2381 082 045 φίλοι μου, όποια παπλωματοθήκη και όποιος εντόνι σας άρεσε, με μια επιβάρυνση γίνεται δικό σας. Έρχεται στο σπίτι σας, στην πόρτα σας, χωρίς να κουραστείτε και χωρίς να ταλαιπωρηθείτε. Σας ευχαριστώ για μία ακόμα φορά που μας βλέπετε σε όλα τα social media, στο Facebook, στο Instagram, στο TikTok, στο Ευχή Βούλα Χατζηβασιλιάδου, που μας επισκέπτεστε στην ηλεκτρονική μας σελίδα το www.efchi.shop, που κάνετε τις εγγραφές σας στο κανάλι μας στο YouTube. Τι κάνετε? Εγγραφή, subscribe, κουδουνάκι, likes, κάθε Τρίτη Πέμπτη τώρα τις γιορτές. Σας έρχεται ειδοποίηση για τα καινούργια βίντεο που σας δείχνουμε, τις καινούργιες προτάσεις που σας κάνουμε και τις ιδέες που παίρνετε. Και μην ξεχνάτε, πάρτε μέρος στο διαγωνισμό μας στο Instagram. Αυτή η υπέροχη ρόμπα, η βαμβακοσατέν, θα γίνει δικιά σας. Μπέστε στο Instagram, στη σελίδα μας, ακολουθήστε τους κανόνες που λέμε και κάντε δικιά σας αυτή την υπέροχη ρόμπα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ φίλοι μου. Γεια σας.